Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσχομαι. Σε καιρό εκείνο εχθών ο Ιωσήφ από Αριμαθαίας ευσχήμων βουλευτής, όν και αυτός είναι προσδεχόμενος στη Βασιλεία του Θεού, τολμήσας εισήλθε προς Πιλάτον και ητήσατο το σώμα του Ιησού. Ο δε Πιλάτος εθαύμασε, ή ήδη τέθηκε, και προσκαλεσάμενος των κεντηρίων εκηρώτησεν αυτόν, ή πάλε απέθανε. Και γνούς από το κεντηρίον εδωρήσατο το σώμα του Ιωσήφ, και αγοράσα συντόνα και καρτελών αυτών, ενήλυσε τη συντόνη και κατέθηκεν αυτόν εν μνημείο, ο ήλμιλα κομμένον εκ πέτρας,